είναι αυτό που με απασχολεί. Πώς θα προσεγγίσω το ρόλο της Πέγκης. Τι να προσεγγίσεις, ρε Πέγκη, τον εαυτό σου θα παίξεις. Αυτό το φοβερό ζευγάρι έχω χτυπήσει φλέμα. Συγγνώμη ρε Ελένη, είμαι χαπατό. Ωραία τα παπουτσάκια σου, Πέγκη, πολύ ωραία. Εκτός από το σαλόνι θα βάλεις κάμερες και στη βιβλιοθήκη και στην κουζίνα. Και στις κρεβατοκάμαρες και στα μπάνια. Θέλω να τους κινηματογραφήσω σε όλες τις φάσεις. Ρεαλισμός, ομός ρεαλισμός. Πέγκη, μοναδική μου αγάπη. Πάμε μια βόλτα με την Πόρσε. Τι κόμματος είναι αυτός?